θέλετε. Από τη σημερινή συνάντηση του Συμβουλίου Εξωτερικών Υποθέσεων, ένα από τα πιο σημαντικά θέματα ήταν η συζήτηση για την εξωτερική διάσταση της μετανάστευσης. Είχα την ευκαιρία να ενημερώσω τους ομολόγους μου για την κατάσταση πραγμάτων στην Κύπρο. Γνωρίζετε πολύ καλά πόσο ανησυχεί τα δεδομένα όπως διαμορφώνονται. Ο Υπουργός Εσωτερικών είχε πολύ πρόσφατα την ευκαιρία να ενημερώσει τους ομολόγους του. Το ίδιο θα πράξει και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας στο προσεχές Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Άρα είχα την ευκαιρία να ενημερώσω για τα αυξανόμενα φαινόμενα μετανάστευσης που προέρχονται από την Τουρκία, από τις κατεχόμενες περιοχές ή και από γειτονικά κράτη. Είναι ένα θέμα που απασχολεί το σύνολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και είναι μόνο μέσα από κοινές δράσεις που θα πρέπει να αντιμετωπιστεί αυτό το φαινόμενο. Αργά σήμερα το απόγευμα θα υπάρξει και σχετική συνάντηση η οποία διοργανώνει η Ιταλία με άλλες χώρες της Μεσογείου που αντιμετωπίζουν παρόμοια προβλήματα. Ένα άλλο σημαντικό θέμα συζήτησης ήταν η κατάσταση στη Λιβύη. Είχα την ευκαιρία να ενημερώσω για τα αποτελέσματα της πρόσφατης μου συνάντησης με τον Λίβιο ομόλογό μου στην Νέα Υόρκη, να μεταφέρω την ανάγκη όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα από κοινές δράσεις αντιμετωπίσει την κρίση που βασανίζει τη χώρα, κάτι το οποίο θα βοηθήσει και στην αντιμετώπιση του μεταναστευτικού αλλά και στη σταθεροποίηση της χώρας, των γειτονικών κρατών και πολύ περισσότερο της Μεσογείου. Είναι ένα θέμα που απασχολεί σοβαρά την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακριβώς μέσα σε αυτό το πλαίσιο έχω εισηγηθεί όπως το σύντομο μέλλον μια ομάδα υπουργών εξωτερικών των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης επισκεφθεί από κοινού τη χώρα έτσι ώστε να στείλουμε το μήνυμα για την πόσο σοβαρά προσεγγίζει η Ευρωπαϊκή Ένωση την κατάσταση στη Λιβύη αλλά και την ετοιμότητά μας να συνεισφέρουμε προς την κατεύθυνση της ομαλοποίησης των δεδομένων στη χώρα.